Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα θα πάμε να δούμε αν καλεστούμε για συνέντευξη, τι πρέπει να προσέξουμε. Έχουμε κανονίσει, μας έχουν πάρει τηλέφωνο, ο υπεύθυνος πρόσληψης προσωπικού, την τάδε ημερομηνία, τάδε ώρα, να είστε εκεί πέρα παρακαλώ για να περάσετε από μια συνέντευξη. Πρώτα απ' όλα συνέπεια. Πρέπει να είμαστε 5 λεπτάκια έως 10 πριν από την προγραμματισμένη ώρα. Έστω και ένα λεπτό έχουμε ήδη ξεκινήσει και έχουμε κλονίσει τη συνέπεια που πρέπει να δείξουμε ότι διαθέτουμε ως επαγγελματίες στον υποψήφιο χώρο που πάμε να εργαστούμε. Θα πρέπει να προσέξουμε την εμφάνισή μας, όχι με την έννοια των ακριβών ρούχων ή τα κυριλέ ρούχα ή τη μάρκα, καθαριότητα επάνω μας, προσιτή και ζεστή εμφάνιση και καλοσυνδυασμένη. Τα ρούχα που ταιριάζουν και επάνω μας, να υπάρχει μια αισθητική και να ταιριάζουν ειδικά στον χώρο που πάμε να εργαστούμε. Δεν μπορούμε να πάμε να περάσουμε από συνέντευξη από μια εταιρεία, από μια επιχείρηση που πάμε και διεκδικούμε τη θέση και να είμαστε ντυμένοι σαν να πηγαίναμε να πιούμε καφέ ή σαν να πηγαίναμε μια βόλτα χύμα στη λαϊκή αγορά. Θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και να γνωρίζουμε σε ποια επιχείρηση πάμε να εργαστούμε. Να έχουμε πάρει τις πληροφορίες μας για το ιστορικό της, τι πουλάει, ποια είναι τα προϊόντα της, πόσα άτομα εργάζονται, όσο το δυνατόν περισσότερες πληροφορίες για αυτή την επιχείρηση. Μετράει πάρα πολύ. Να ξέρουμε να απαντήσουμε στα σημεία που είχαμε επισημάνει στο βιογραφικό μας, να είμαστε καλά προετοιμασμένοι, ώστε να μην δείξουμε ότι φανήκαμε ψευδείς σε κάποια σημεία, να είμαστε συνοπτικοί σε αυτό που διατυπώνουμε, να ακούμε, το έχουμε ξαναπεί και σε προηγούμενα βίντεο, ακούμε, έχουμε ενεργοποιημένα και τα δύο αυτιά μας και ακούμε τον συνεντευκτή που έχουμε απέναντί μας, κάνουμε στην κατάλληλη στιγμή στο τέλος ερωτήσεις, εκφράζουμε τις απορίες μας, εννοείται ότι δεν χτυπάει το κινητό μας, το έχουμε κλείσει πριν, έτσι, όχι να μας καλέσει ο φίλος μας εκείνη τη στιγμή να μας ζητήσει πότε θα πάμε να παρακολουθήσουμε τον αγώνα ποδοσφαίρου και αφού ολοκληρωθεί η διαδικασία της συνέντευξης, θέτουμε την ερώτηση, το επόμενο βήμα ποιο θα είναι, σε πόσες μέρες θα πάρουμε απάντηση και αυτό δείχνει ότι κλείνουμε σωστά τη συνέντευξή μας, ότι είμαστε επαγγελματίες. Μετράνε αρκετά σημεία κατά τη διάρκεια της συνέντευξης όσον αφορά τη γλώσσα σώματος. Η σωστή επαφή με τα μάτια μετράει πάρα πολύ. Κοιτάμε τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας εκείνη τη στιγμή με λαμπερά και καθαρά μάτια και όσο το δυνατό νιώθουμε καλά εκείνη τη στιγμή με τον εαυτό μας. Ξεχνάμε τα όποια προβλήματα υπάρχουν έξω. Ξεχνάμε τις όποιες δύσκολες καταστάσεις ακούμε και πυρπολούμαστε διαρκώς από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εκείνη τη στιγμή πάμε να διεκδικήσουμε μια θέση και πρέπει να είμαστε χαρούμενοι για να το περάσουμε το μήνυμα αυτό απέναντι. Προσέξτε την χειραψία σας. Μια αδύναμη χειραψία δεν κάνει καλό. Ιδρωμένα χέρια τα οποία δείχνουν εκείνη τη στιγμή αδυναμία περνάνε λάθος με τα μηνύματα. Δεν είπαμε να πάτε να σφίξετε τον άλλο και να του λιώσετε το χέρι. Χαμογελάμε. Μετράει πάρα πολύ το χαμόγελο. Την ώρα που συζητάμε με τον άνθρωπο που έχουμε απέναντι, δεν σταυρώνουμε τα χέρια μας να δείχνουμε ότι έχουμε αμηχανία. Δεν παίζουμε με τα μαλλιά μας ή δεν ακουμπάμε το πρόσωπό μας. Είναι κινήσεις που εκφράζουν μια ανησυχία. Δεν κάνουμε νευρικές κινήσεις στο καθίσμά μας. Τέλος, από κάποιες ερωτήσεις, καλό είναι να προσέχουμε να μην δίνουμε λάθος μηνύματα. Παραδείγματος χάρη, υπήρξαν περιπτώσεις που χάσανε άνθρωποι την εργασία τους επειδή είπαν στο συνεντευτή ότι θα μένανε στην εταιρεία μέχρι να βρουν κάτι καλύτερο. Λάθος. Δεν είχαν κανένα απολύτως ενδιαφέρον ή χόμπι όταν ρωτήθηκαν πάνω σε αυτό. Άλλο λάθος. Επίσης, την ώρα που θα πάμε για συνέντευξη δεν πρέπει να μας συνοδεύει κάποιος από τους γονείς μας. Δεν περνάμε σωστά μηνύματα. Δεν χρησιμοποιούμε βομολογίες και τέλος δεν πάμε να θέσουμε εμείς τους κανόνες. Ξέρετε κάτι, ήρθα, παρακαλώ πολύ σε πόση ώρα θα τελειώσουμε, πρέπει σε 1/4 να έχω φύγει. Μεγάλο λάθος. Φίλοι μου, αποφασίστε με το τι θέλετε να ασχοληθείτε στη ζωή σας, προσδιορίστε τα προσόντα που απαιτούνται, προσδιορίστε τα προσόντα που εσείς διαθέτετε, προσδιορίστε ποια επιπλέον προσόντα χρειάζεστε για να κατακτήσετε την εργασία που σας ενδιαφέρει, κυνηγήστε το με όλες σας τις δυνάμεις, πάρτε τηλέφωνο,
κάντε την επαφή, στείλτε μία επιστολή αφού τελειώσετε τη συνέντευξη μετά από 3 μέρες και ευχαριστήστε για τον χρόνο που σας αφιερώσανε. Δημιουργήστε εσείς τις ευκαιρίες. Ημερίδες, συγκεντρώσεις. Πηγαίνετε για θέματα που έχουν να κάνουν με τον επαγγελματικό σας κλάδο. Δεν ξέρετε τι γνωριμίες ανοίγονται. Μην κλείνετε ποτέ πόρτες. Να θυμάστε, μόνο εσείς μπορείτε να σχεδιάσετε το μέλλον σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας.